Πριν μερικούς μήνες δημοσίευσα ένα βίντεο το οποίο παραδόξως είχε πολύ μεγάλη επιτυχία και είχε τίτλο «Υγιεινές τροφές που δεν πρέπει να τρώτε ποτέ». Αφού δημοσίευσα το βίντεο, πολλοί ακροατές μέσα από τα σχόλια σχολίασαν για ακόμα μερικές υγιεινές τροφές που δεν πρέπει να τρώμε. Μαζί με αυτές μάζεψα και κάποιες άλλες που σκέφτηκα στην πορεία και αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο σε συνέχεια του προηγούμενου. Μπάρες δημητριακών. Στην καθημερινή μου τριβή με πελάτες του ιατρείου και πελάτες που παρακολουθώ μέσα από το διαδίκτυο, ακούω κατά το πρώτο ραντεβού να μου λένε με καμάρι ότι συχνά τρώνε μπάρες δημητριακών για να μην αφήσουν κενό το στομάχι και πέσει ο μεταβολισμός. Το έχω πει και θα το ξαναπώ για άλλη μια φορά, δεν πειράζει να πέσει ο μεταβολισμός αν η άλλη επιλογή είναι να φάω ένα σκουπίδι. Καλύτερα να πέσει και μετά να τον ανεβάσω με κάτι που είναι καλό για την υγεία μου. Οι μπάρες δημητριακών, που είναι αυτό που ακούω συχνότερα που καταναλώνουν τα άτομα τα οποία δεν θέλουν να αφήσουν κενό το στομάχι τους, είναι μια τροφή με πολύ χαμηλή διατροφική αξία. Αποτελούνται κυρίως από αλεύρι, ζάχαρη και επεξεργασμένα λιπαρά. Τίποτα από αυτά δεν είναι υγιεινό και τίποτα από αυτά δεν πρέπει να τρώμε συχνά. Να τονίσω όμως μια σημαντική διαφορά. Στην αγορά θα βρείτε και μπάρες ξηρών καρπών. Είναι μπάρες που είναι φτιαγμένες από αλεσμένους ξηρούς καρπούς και από ξηραμένα φρούτα. Αυτές οι μπάρες είναι καλές. Αρκεί στα συστατικά να είναι ξεκάθαρο ότι δεν περιέχουν δημητριακά, ζάχαρη και επεξεργασμένα λιπαρά. Στα καταστήματα με υγιεινές τροφές θα βρείτε αρκετές μπάρες ξηρών καρπών που αποτελούνται πρακτικά αποκλειστικά από ξηρούς καρπούς και συνήθως χουρμάδες. Αν θέλετε κάτι υγιεινό σε μορφή μπάρας, αυτή είναι η καλύτερη επιλογή. Φυσικά να θυμίσω ότι τρώγοντας τους ξηρούς καρπούς και τους χουρμάδες από το σακουλάκι χύμα θα σας κοστίσει τα μισά ή και λιγότερα λεφτά. Φυτικά γάλατα. Μέσα από τα σχόλια του καναλιού με ρωτάτε ξανά και ξανά να σχολιάσω για τα φυτικά γάλατα. Η αλήθεια είναι ότι τα φυτικά γάλατα αποτελούν μια πολύ μεγάλη κατηγορία προϊόντων, από τα οποία κάποια είναι ανθυγιεινά, ενώ κάποια είναι αρκετά υγιεινά. Η πλειοψηφία όμως θα έλεγα ότι περιέχει αρκετή ζάχαρη ή παρόμοια γλυκαντικά και η θρεπτική τους αξία είναι αρκετά περιορισμένη. Τα περισσότερα φυτικά γάλατα δεν αξίζουν να τα καταναλώνετε. Υπάρχουν μερικά τα οποία έχουν πολύ λίγα συστατικά, αλλά από την άλλη, από όλα τα φυτικά γάλατα λείπουν τα δύο πιο σημαντικά θρεπτικά συστατικά που πρέπει να έχει μια τροφή. Οι φυτικές ίνες και οι πρωτεΐνες. Άρα ακόμα και τα φυτικά γάλατα, τα οποία δεν είναι ανθυγιεινά, έχει νόημα να τα καταναλώνουμε σε μικρές ποσότητες και μόνο για να καταναλώσουμε μαζί τους κάτι άλλο που να έχει πολλές φυτικές ίνες και πρωτεΐνες. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος που βγάζει νόημα διατροφικά. Να διαλέξουμε δηλαδή ένα φυτικό γάλα που αποτελείται από πολύ λίγα συστατικά και δεν περιέχει γλυκαντικά και να το προσθέσουμε σε μη επεξεργασμένα δημητριακά και ξηρούς καρπούς για να το καταναλώσουμε για πρωινό. Τέλος, θα ήθελα να σας πω και το μεγαλύτερο μου παράπονο για τα φυτικά γάλατα. Είναι εξωφρενικά ακριβά. 1 λίτρο γάλα σόγιας χωρίς γλυκαντικά περιέχει 70 με 80 γραμμάρια αλεσμένη σόγια που κοστίζει μερικά λεπτά και νερό. Προσωπικά με εξοργίζει που καλούμε να το πληρώσω 2 ευρώ. Θεωρώ ότι είναι εξωφρενικά ακριβό χωρίς κανένα λόγο και ότι με ληστεύουν όταν το πληρώνω. Δημητριακά πρωινού. Όσοι από εσάς διαβάζετε τα συστατικά των προϊόντων που καταναλώνετε, πιθανόν να έχετε παρατηρήσει ότι τα περισσότερα δημητριακά πρωινού αποτελούνται κυρίως από λευκό αλεύρι και ζάχαρη. Είναι δύσκολο να παράγεις κάτι υγιεινό το οποίο να περιέχει πολύ αλεύρι και ζάχαρη. Και τα δημητριακά πρωινού δεν αποτελούν εξαίρεση. Η μερική αντικατάσταση του λευκού αλευριού με λίγο αλεύρι ολικής και μερικές φορές ακόμα και αντικατάσταση της ζάχαρης με άλλα γλυκαντικά δεν βοηθάει πολύ την κατάσταση. Η ουσία παραμένει η ίδια. Σχεδόν όλα τα δημητριακά για πρωινό είναι πάρα πολύ ανθυγιεινά. Αν παρόλα αυτά επιμένετε να τρώτε δημητριακά για πρωινό, προτιμήστε τουλάχιστον τις νυφάδες βρώμης που είναι πολύ οικονομικές και μπορεί μαζί με ξηρούς καρπούς και αποξηραμένα φρούτα και γιαούρτι να οδηγήσουν σε ένα αξιοπρεπές πρωινό. Τα υπόλοιπα δημητριακά πρωινού ξεχάστε τα. Προϊόντα χωρίς γλουτένη. Η γλουτένη είναι η κύρια πρωτεΐνη που υπάρχει στο σιτάρι και υπάρχουν μερικοί άνθρωποι ανάμεσά μας που έχουν μια μορφή αλλεργίας στη γλουτένη που οδηγεί σε μια σημαντική πάθηση που ονομάζεται κοιλιοκάκι.
Στην Ελλάδα υπολογίζεται ότι υπάρχει 1 στους 200 από αυτή την πάθηση, αλλά μέχρι και 8% των ανθρώπων μπορεί να έχει δυσανεξία στη γλουτένη χωρίς να εμφανίζει την πλήρη πάθηση. Για τους ανθρώπους που έχουν κοιλιοκάκι, η αποφυγή της γλουτένης είναι θέμα ζωής και θανάτου. Για τους υπόλοιπους που έχουν δυσανεξία στη γλουτένη αλλά δεν έχουν κοιλιοκάκι, η αποφυγή της γλουτένης μπορεί να είναι χρήσιμη. Για το υπόλοιπο 92% των ανθρώπων, η αποφυγή της γλουτένης δεν είναι αναγκαία. Μάλιστα, μπορεί να είναι και λάθος επιλογή. Γιατί υπάρχουν υγιεινά προϊόντα που περιέχουν γλουτένη και είναι σε καλή τιμή και δεν είναι έξυπνο να τα αποφεύγει κάποιος. Τα προϊόντα χωρίς γλουτένη είναι υποδεέστερα από τα αντίστοιχα προϊόντα με γλουτένη. Για να το πω πιο απλά, αν ξοδέψω 2 ευρώ για να αγοράσω ψωμί χωρίς γλουτένη, θα αγοράζω σίγουρα πολύ χειρότερο ψωμί από το να ξοδέψω 2 ευρώ για να αγοράσω ένα καλό ψωμί με γλουτένη. Αυτό που μπλέκει ακόμα περισσότερο τα πράγματα είναι ότι στην αγορά κυκλοφορούν πάρα πολλά διατροφικά σκουπίδια που με καμάρι γράφουν στην ετικέτα τους ότι είναι χωρίς γλουτένη, υπονοώντας ότι αυτό μπορεί να είναι χρήσιμο για πολλούς από εμάς. Δεν είναι σε καμία περίπτωση. Αν δεν έχετε δυσανεξία στη γλουτένη, δεν πρέπει να αποφεύγετε τη γλουτένη. Παγωτό γιαούρτι. Κλείνοντας, λίγο σοβαρά και λίγο αστεία, θέλω να μιλήσω για το παγωτό γιαούρτι. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι από εσάς έχετε καταλάβει ότι το παγωτό γιαούρτι δεν είναι μια υγιεινή επιλογή. Είμαι σίγουρος ότι καταλαβαίνετε ότι το παγωτό γιαούρτι είναι περισσότερο παγωτό παρά γιαούρτι. Αυτός είναι ο τρόπος που πρέπει να σκέφτεστε όταν βλέπετε μια τροφή και δεν είστε σίγουροι αν πρέπει να τη φάτε ή όχι. Αν κάποιο κομμάτι του τίτλου ακούγεται ανθυγιεινό, μην παραστήρεστε από τα υγιεινά φωτοστέφανα που του βάζουν. Σχεδόν πάντα επικρατεί το ανθυγιεινό. Όλοι ξέρουμε ότι το απλό ζωντανό γιαούρτι είναι υγιεινό. Επίσης ξέρουμε ότι το παγωτό είναι ανθυγιεινό. Εάν φτιάξουμε παγωτό και το βαφτίσουμε παγωτό γιαούρτι, στην ουσία παραμένει παγωτό. Με τον ίδιο τρόπο, αν για παράδειγμα διαβάσετε στο σακουλάκι φουρνιστά πατατάκια, μην σκεφτείτε ότι πρόκειται για πατάτες στο φούρνο. Πρόκειται για το κακό συστατικό του τίτλου. Είναι πατατάκια. Μην βιαστείτε να θεωρήσετε ότι είναι ιδιαίτερα διαφορετικά από τα κανονικά πατατάκια. Έχετε παρατηρήσει και άλλες τροφές που ενώ η ετικέτα ουρλιάζει ότι είναι υγιεινές, εσείς διαβάζοντας τα συστατικά έχετε καταλάβει ότι είναι ανθυγιεινές? Γράψτε το στα σχόλια για να ενημερώσετε και τους υπόλοιπους και μπορεί σε μελλοντικό βίντεο να το περιλάβω και αυτό. Επίσης, αν δεν έχετε δει το προηγούμενο βίντεο που έκανα σχετικά με τις υγιεινές τροφές που δεν πρέπει να τρώτε ποτέ, πρέπει οπωσδήποτε να πατήσετε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου για να το δείτε. Ευχαριστώ πολύ.